μήλου των οστών με την εξής απλή διαδικασία. Συμπληρώνετε την ειδική αίτηση. Δίνετε δείγμα σάλιου με μία μπατονέτα για να ελεγχθεί η πιθανή συμβατότητα. Αυτό αρκεί. Μια ζωή σε περιμένει να τη σώσεις. Εμείς οι Σπαρτιά της Δρομής στηρίζουμε το Spartan Heroes. Γίνε και εσύ εθελοντής αιμοδότης του μυελού των οστών. Ελάτε και εσείς στον Νερόμυλο στις 5 Σεπτέμβρη στις 8 η ώρα. Γίνε και εσύ Spartan Hero.